Σκορ θα λέτε. Ένα. Το λέτε κατευθείαν. Το λέτε το μπαλάκι. Θα λέει το σκορ για να μην μπερδευόμαστε. Ένα. Άκη, ποιος να πρωτοέρθει, από παντού μαζευόμαστε.
τύπος, κάθε Πέμπτη εκεί. Ναι, το ξέρω. Άλλαξα το φωτισμό. Είναι όλοι εντάξει τώρα. Ευχαριστώ Μανώλη, ναι, το κατάλαβα. Νίκος Κωστογλίδης. Ο Μανώλης είναι σπίτι. Ωραίος ο Ηλίας. 3-0. Πάμε. Όχι ρε Τούλη, στο σπίτι είναι. Με πυρετό είναι άρρωστος. Βλέπει και αυτός όπως και εσύ.
τώρα, καλά κάνει το Για σου τώρα τι να κάνω, εγώ νευρίαζω που δεν την έβαλα και μέσα. τι έγινε, δεν πειράζει. Δεν πήγε μέσα. Κάμα... Είναι δεύτερη φορά που. Δεν πειράζει, έλα, κάπου θα μπει αυτή μάλλον. Λογικά κάπου θα μπει. Αλλά το είναι. Μην το ξανακάνεις. Πάμε τώρα. Τι λέει. Ανάλυσης. Με την πίσω κεφαλιά σου. Σίγουρο ότι θα μπει. Ναι, χτύπησε εδώ και δεν πήγε. Αλλά στο ποδοσφαιράκι όλα είναι. Στρόγγυλη είναι η μπάλα, δεν τετράγωνη. Πού πήγε η μπάλα τώρα που σούτερ. Πιο πολύ με πήρε που φτάσαμε το 3-0. Τώρα που σούτερ πού πήγε η μπάλα. 5-3. 5-3 μάτς. Πάμε. Η μπάλα που σούτερ το παιδί που πήγε. Πού. Πού τώρα, εδώ από πίσω. Τα σούτερ που άφησα με τα Εδώ, χειρούλια. εδώ. Και γιατί την έδωσε. Δεν την έδωσα. Έτσι. Αφού άφησες τα χερούλια. Εγώ τι Δεν άφησα. την Εσύ δεν άρεσε. έδωσα. Άμα Περίμενε. έπαιρνε πολύ θα μετρούσε. Θα μετρούσε, περίμενε του. Κάνεις ένα λάθος. Όχι, Μπάλα δεν χτύπησε μετρούσε. εδώ. Δεν θα μετρούσε. Αφού άφησες τα χερούλια. Δεν έχει σημασία. Είπα σταματάω. Θα μετρούσε. Θα μετρούσε γκολ. Πιάσε τα χέρια. Θα μετρούσε γκολ. Μην κοιτάς εκεί πέρα. Να σε πω κάτι. Θα μετρούσε γκολ. Από τους κοιτάζεις και δεν είπα εγώ. Δεν είπα εγώ. Εγώ γύρισα εδώ. Η μπάλα που πήγε. Αυτό Δεν σταμάτησε, δεν σταμάτησε. δεν το ρώτησα. Την έδωσε την μπάλα. Καλά έκανες και Ποιο έπαιξε λόγο έτσι. την έδωσε. Αυτό θέλω να μου. Δεν έδωσα μπάλα εγώ. Το παιδί σούταρε. Δεν μας πήγε να τελειώσει. Η μπάλα ήρθε έτσι. Σταμάτησε εδώ. Ναι, δεν Ο Ηλίας έδωσα παίζει, καμιά ναι. μπάλα. Την έχεις εσύ και τη δίτσα. Και ούτε από κάτω ήρθε. Από πάνω Δεν είδα τίποτα. Εγώ γύρισα και δεν βλέπω τίποτα. Από πάνω πήγε. Κατάλαβα τη σούταρ. Τελείωσε. θέλω να Και σε εγώ εξηγήσω. λέω για τη σούταρ. Όχι, ρε. Νόμιζα την έδωσε εσύ. Όχι, όχι. Δεν λέω αυτό. Όλα είναι φυσιολογικά. Άκυρο, Δεν λέω συνεχίζεται. αυτό. Ήθελα να σου πω ότι δεν τους έδωσα την μπάλα. Χτύπησε η Ναι, μπάλα. δεν το είδε, δεν το ήξερε. Δεν το είδε γι' αυτό. Αυτό δεν είδα. Αυτό Και εγώ ρωτάω δεν να πήγα- μάθω τι εγώ έγινε. δεν έδωσα καμιά μπάλα. Εγώ τι έκανα, ξέρεις. Το παιδί είχε την μπάλα και πάτησα το χερούλι σου. Άστο, μην μπερδεύεις. Εγώ άλλα έκανα. Φανταχού παρόν ο Ηλίας. Ναι, ναι, ναι. Όχι, με αυτό έκανα. Ναι, έτσι. Εγώ δεν είδα τίποτα. Γι' αυτό Παιδιά παίζουν μια χαρά. εγώ δεν είπα ότι δεν Ούτε μπαλάκι σηκώνουν, ούτε κουνάνε, ούτε Δεν τίποτα. μπορούν, ναι. Παίζουν πολύ τίμια. Εντάξει, τους βλέπω. Το βιδώσαμε και. Ω, μια χαρά παίζει. Εντάξει. Τίμια παίζουν. Ναι, Νίκο, ο Ηλίας είναι πίσω. Θα δούμε λίγο και τι παίζουν. Έτσι. Καλησπέρα, Φάνη. Κατάλαβες, έπαιξε και για σένα. Τι πρέπει να κάνεις γάμες εσύ μόνο.
Μπράβο τα παιδιά. Πώς σου βγήκε ο Μαξ? Κώστα, 6-3. 6-3. Παίξουμε άλλη μία τώρα που μας βρήκαν τα παιδιά, τι πλάκα κάνεις? Κοίταξε, θα σε πω μια αλήθεια. Χωρίς να ξέρω τα παιδιά. Πες ότι είμαι ένας και έρχομαι εδώ να παίξω. Ναι, και ξέρω εσένα και τα παιδιά, αλλά τα παιδιά είναι καλοπαίκτες. Θα πάλι εσένα να πάρει. Όχι, στο λέω ειλικρινά, δηλαδή στο λόγο μου φίλε. Δεν είναι κακό να λες αλήθεια. Αμέ. Έτσι ακριβώς. Πόσο? Λοιπόν, πάμε και λίγο μέσα. Δυνατός ο Νίκος. Παίρνουν και αυτά. Πόπο διαγώνιο που ανάμεσα είναι. Ευελίνα, 3. Και ένα για τον Ηλία. Κρύα όλα. Κανονικά εδώ πρέπει να έρχεσαι με τον μπουρνούζι, όχι με την πετσέτα. Μιχάλη, φτιάξτε τις ιδέες μέσα. Ναι. Κοίταξε, εγώ τώρα μέσα το μαγαζί θα είχα τους γέρους. Ευελίνα. Εντάξει, στον Ηλία. Τίποτα. Τι θα κάνει, τι είπες, Ηλία, τι είπες. Time out. Τι είπες, Ηλία. Λέω ότι αν είχα μαγαζί θα είχα και τους γέρα. Για τους παίκτες, ναι, για την προπόνηση πριν, μετά.
Λοιπόν, time out κάναν τα παιδιά για νερό. Ναι. Τώρα ξεκινάει μάλλον. Όχι, τώρα ξεκινάει. Και μία εδώ. Τώρα ξεκινάει. Δεν παίξαμε. Βάλει μάρκα, δεν παίξαμε. Για μέτρα τις μπάλες. 1-0. Είναι αυτό που χτύπησε. 1-0. Έχεις, δεν είναι τα μπαλάκια. Έχεις, δεν είναι. 5 κάτω και ένα εδώ και ένα μπουμπίκε. Πρόσχε. 1-0. Δεν ξέρω αν επικοινωνήσαμε καθόλου. Μαζί ότι είπατε, Μανώλη. Καλά κάνει και βαράτε την τετάρα. Αυτό είναι το σωστό. Καλώς σου κάνεις βαράει την τετάρα. Για μένα, για κάποιον άλλο. Στα live πολύ γράφουν, λέει, παίζουν λέει και οι πεζάτες. Λέω και δεν παίζουν. Ναι, τι θα μάλλον. Και στο ποδόσφαιρο και είναι 10 βαρά. Α, αυτό τους λέω. Μπροστά λέμε τους πλάγιους που μετράνε. Εκτός από... Γεια σου Λορέτζο. Καλό βράδυ. Γεια σου Όλεξ. Δουλεύεις άλλο. 4,5 έτος. Ωχ, έφυγες. Ναι. Σε αν θες σε πάω. Όχι, θα πάω. Γεια. Παιδιά, ο Πλάγιος είπαμε δεν παίζει μόνο το κοινός. Το πανιστήρι που λέμε. Το πιο κοντινό στο χερούλι. Όλοι οι άλλοι γκολ. Οργανικά και αυτό είναι χαζομάρα, αλλά μπας περιπτώσει. Λέγε Λορέτζο. Πόσο είναι παιδιά? 1-0 εμείς και Μάρκες 2-0 εσείς, σωστά. Πολλά. Μαρκές. 2-1. 2-1 η κίτρινη. Έχει τηλεθέαση. Έχουμε. Τα καλά τα μας δείχνουν. Γεια σου ρε Βαγγέλη.
Κανένα πρόβλημα. Καλό δρόμο, γεια σας. Τα emoji είχαμε. Τα emoji είναι πολύ καλά. Θα προσέχουμε ρίγια. Πολύ καλά. Πάμε. Παναγιώτης έφυγε. Σάβα, Παναγιώτης από τα Γιάννητσά, ναι μόλις. Ναι, δικιά σας. Δικιά σας, δικός αριθμός, Όχι, όχι δικός. Η μάρκα που εμείς πήραμε τη μάρκα. Αυτός που κάνει τη μάρκα, θα άλλαξε εγώ τη μάρκα. Αλλά και πώς είναι. 2-1 Μάρκες. Και 2-1 Μάρκες και 1-0 είναι. Άρα 1-0. 1-0 εμείς. Ρωτάω, δεν ξέρω. Που έβαλε το site. Έβαλα το ξέρω, τίποτε. 1-0 εσείς και 2-1 Μάρκες εσείς. Πάμε, γι' αυτό έχετε πάρει. Ναι, Σάβα. Σκορ. Συγγνώμη λίγο. 3-1 ή 3-2. Πόσοι πάνε? 3-1 εσείς κάνετε τρεις. Τρία-1 στις Μάρκες η κίτρινη. Αυτός και κάνει. Πόσο? 2. 2-0. Ωραίο. Γρήγορο. Μανώλη, τώρα θα το πω σε λίγο.
μάρκα, Μανώλη. Πατατά, λέει ο Μανώλο, πες τον Πατατά, λέει, βλέπει, λέει, ο γιος μου, ο μικρός. Τι, μαθαίνει, Μανώλο. Γεια σου, Μανώλη. Γεια σου, Αλτερέγκο. Ο Χρήστος τι δεν άρε, Μανώλο. Που είμαστε. Αργό, τι εννοείς αργό. Τέσσερα. 4-1 κίτρινη. Ναι, να μάθει ο μικρός. Βαθύλακο Θεσσαλονίκης, Χρήστο. Μαγκώνεται, λέει, την μπάλα. Μαγκώνεται το σφίξιμο που λέμε, αυτό είναι. Αργός ρυθμός, άλλο ποδοσφαιράκι είναι αυτό που παίζετε εσείς. Πω, τι έβαλε ο Λιάκος. Γκολάρα, λες. Δεν ξέρουμε. Έλα ρε μπουλή εξέ, να μάθεις. Μανώλη, ναι, πες τον, έλα. Έλα να μας δείξεις, πες. Εδώ είμαστε. Ναι, και η πεντάδα παίζει. Τριάδα, πεντάδα, διάδα. Πίσω ο κόκκινος, λέει, δυνατός. Ο Ηλίας, Τα πανιστήρια δεν παίζουμε, είπαμε. Το πανιστήρι είναι το μόνο που δεν βάζει γκολ, είπαμε. Ο Ηλίας πίσω εδώ, τερματάς, δυνατός, λέει. Ο πίσω κόκκινος. Απ' την τριάδα, ναι, αυτό που είναι κοντά στο χερούλι, αυτό δεν παίζει. Αυτό λέμε μπαλιστήρι.
Στο Ηράκλειο Κρήτη λέει δεν βρίσκεται, θα παίξουμε λέει, πάει για εγκατάλειψη. Βαθύλακο Θεσσαλονίκης είμαστε, λίγο μακριά από την Κρήτη. Και λέει δεν είναι τόση ώρα λέει και το γουστάρω. Ναι. Από δράμα, ωραίος. Ο Δραμήνος, όχ, μπήκανε και τα αυτογκόλ. Κοντά είμαστε λέει. Εντάξει, τι είναι. Άμα ξεκινήσει μια πέμπτη απόγευμα, έλα να δεις τι κάνω. Όχι, Μάρκες. Σάμο, Σε εμάς λέει δεν βάζει γκολ η πεντάδα και όταν μπαίνει γκολ πάμε στο κέντρο. Ναι, ωραία. Ρε εσύ Παναγιώτη, γιατί δεν βάζει γκολ η πεντάδα, κουλή είναι. Μάρκες παίζουνε παιδιά, όχι στοιχήματα. Ωραίο. Μια μπάλα δεν γυρνάει να κάνουμε δεύτερη τριάδα, δεύτερη προσπάθεια. Ναι. Δεν είναι 5. Όποιος πιάσει πρώτος στις 6 νίκες. 10 Μάρκες δίνουμε, όποιος πάει πρώτος στις 6. 2 όλα είναι. Ποιος παίρνει? Και 4-2 εσείς, έτσι. Πόσα εσείς, 2 όλα είναι. Πάμε. 2 όλα εσείς κερδίζετε. Ωραία, ωραία. Φάνης λέει 5 Μάρκες παίζαμε παλιά. 5 Μάρκες μέχρι να ξεκινήσει τελειώνει τώρα στις 5 Μάρκες. Ρε εσύ και την 13, γιατί να μην βάζει γκολ η πεντάδα, για πες μας. Το τέρμα μπορεί να βάλει γκολ η πεντάδα, γιατί δεν μπορεί να μην βάλει, για πες μου. Το Μπανιστήρι είπαμε δεν παίζει. Δηλαδή αν τελειώσει η πρώτη λέει, στη δεύτερη συνεχίζουμε κανονικά. Ναι, Μοσχίδη, Παναγιώτη, κανονικά και τα Μπανιστήρια γιατί θα πει δεν βάζουν. Δηλαδή δεν είναι όλοι παίκτες ισότιμοι. Αυτές είναι ελληνικές χαζομάρες. Στην Ευρώπη πουθενά όλα τα παιχτάκια παίζουν, σε όλα τα μάτια. Αντίκαρπο. Δεν ξέρω ποιο είναι το αντίκαρπο που λες. Ο Χωριανόπουλος λέει προβλέψιμο. Τι εννοείς? Έλα, πιάσε τα γκολ άμα είναι προβλέψιμο. 5-3, πόσο? 5-2 εσείς. Δεν βγαίνει. Ναι, με άλλους παίκτες. 5-2 εσείς. Δεν βγαίνει. Εμείς μέχρι το 3 φτάνουμε μετά. Ναι, το λέω. Μπανιστήρι λέμε αυτός που είναι στην τριάδα, ο πιο κοντινός στο χερούλι.
Κώστα, έτσι παίζει κάποιος, άλλος κάνει κουτάλες, άλλος κάνει ενδιάμεσα. Δεν είναι έτσι όπως τα λες. Χωριανόπουλε. Στείλε μου βίντεο, Κώστα. Παραλία, ναι, παραλία έχω. Αφού κατασκευαστικά είναι έτσι, δεν φταίει κανένας. Ευχαριστούμε, Κώστα. Αυτό κάνουμε γιατί το γουστάρουμε το άθλημα. Αλήθεια, είχαμε έρθει εκεί να δοκιμάσει το ποδοσφαιράκι σας. Πού είσαι ρε Γκέο, από πού είσαι δράμα, είπαμε. Της επίθεσης είπαμε δεν σκοράρει τον Πανιστήρι, αυτό που είναι κοντά στο χερούλι. Σάμπο ρε φίλε. Σάμπο, θα αφήσει στη Θεσσαλονίκη, Χωριανόπουλος από τα 12 παίζει, πόσο είσαι τώρα δηλαδή, παίζει συνεχόμενα, παίζεις αυτά τα ευρωπαϊκά. Ωραίος. 39 ο Κώστας. Εξής. Εδώ η κύριε 6-2. Και ο Λιάκος έχει καιρό να παίξει. Άτος της Τράκας. Πάνε από εκεί. Ναι, το τέρμα θα το κάνει ο... Άντε ρε. Τι πέρυσι ρε φίλε. Το χόμπι μας είναι. Πόσες χρωστάμε, 30 μάρκες ή? Όχι ρε, 2 δεκάδες παίξατε. 17 μάρκες. 3 δεν είναι. Περίσου. Από μισά. Μισά, Λιάκο. Κώστα, πιάσε εδώ. Πιάσε για... Σοκ, ξέρεις το μάτσο. Έλα. Σκορώ. Βάλω, δεν τα πάνε να πίσω. Τελευταία μπάλα αυτή είναι να δει. Αυτές θα παίξει μπροστά. Άρα. Συνάρρωσε, ρε. Στράκας. 30 μάρκες. Ναι. Γιατί το κάνεις αυτό? Έφυγε, αν καταλάβω. Άιντε. Ο Βραδέλης, Παναγιώτης. Χερούλια. Κάλτε μου φαν, πέρασε. Μιας πέρασε, ρε. Ποιο πες. Ποιο πες, δεν θα παίξει. Ποιο πες. Δεν πες να δούμε κανένα μάτι. Παίξτε λίγο στην λόγο. Παίζαμε μέσα, δεν είναι όχι, να περαστείτε, παίξτε λίγο μάτα από εκεί. Πάτε πιάστε χερούλια να δω. Θα τα πιάσετε ή όχι. Τι να δεις, τι θα παίξω τώρα. Δεν είναι εδώ, ποιο θα πάω. Ναι, τώρα ο άνθρωπος θα φύγει.
Αυτό είστε. Πάρε τον Νίκο. Δεν ξέρω πολύ ώρα. Όταν σου πάνε τα κλείσουν. Κυρίως αυτό. Δεν θα παίξει μπροστά να κάτω από πίσω. Μεγάλη. Έχω μια καπότα κάτω. Θα μας γαμίσεις. Μπορεί να μην θα χαθεί σίγουρα. Τι θα μας κάνετε Σάκη. Τους έκασα εδώ και... Έχεις άλλο. Δύο είναι. Μία για πεντάδα και για τριάδα. Μία και βρεθεί τώρα. Πού είναι Είναι δικιά μου. Αυτή που έχω στη σακούλα. Κάποιος μου την κράτησε εδώ. το κουτί? Άμα είναι στο κουτί θα είναι. Όχι άμα είναι. Δεν θέλω με τίποτα να έχει χαθεί. Ούτε για πλάκα. Ούτε για πλάκα. Ρώτησε να βρεθεί οπωσδήποτε. Δεν το βλέπω εδώ όμως. Να το βρεις, πρέπει να το βρεις. Δεν είναι φαντό. Ναι, δεν είναι εδώ όμως. Άμα ήταν στο κουτί, στο πήρανε Μιχάλη. Δεν είναι φαντό. Δεν είναι αυτό για να στο πάρουνε. Μιχάλη, εδώ πώς θα το σφίξουμε αυτό. Θα στην παλαιό. Γιατί γλιστάει. Αυτό είναι σημάδια. Γιατί εσείς δεν πέσει από εκεί. Τι πέσει ποιος σου ζουγάρει. Γιατί αυτό γυρνάει το πρώτο σημάδι. Πέσε λίγο πώς το κλειδώνω. Αν σου εντάξει δεν πρέπει να είσαι. Από κάτω, από κάτω. Από εδώ, από κάτω. Από εδώ, από κάτω. Για να κρατήσει κόντρα. Ωραία. Αυτό, στον βιολολόγο. Θέλει να βάλει ψηλάκι. Ποιος θέλει να πάρει ψηλάκι? Ο Νικολής. Αυτό. Αυτός ποιανό είναι? Αυτός είναι δικός σου, Θα τον πάρω. Θα κάνεις τα πράγματά μου. Όταν ψάξεις αυτό δεν το βρήκες. Εγώ ναι. Κάποιος σου το έδωσε. Σε είπα το έχουμε εδώ. Εγώ σε είπα. Κάποιος το έχεις. Άμα το έχεις εκεί στο πήρα. Αν το έχεις μόνο πιθανά αλλού, μόνο τότε θα το έχεις. Με δώσατε το χειρότερο παίχτη να παίξει. Καλά, πού είσαι. Επειδή κουρέστηκε. Κάτι έγινε, έφαγε πολλές πατάτες, δεν ξέρω κάτι έγινε. Πρέπει να μέχρι τις 3 θέσεις να πατήσεις. Α, τραυματίας ήταν ο Γιάννης. Α, δεν με το ήλυσε. Και όλα στραβά πηγαίναν. Δεν είδες τι γινόταν. Στόλτε. Σε άδεια εστία έξω. Στόλτε ήμουν πριν ένα μήνα. Εκείνο το σουτ που έχασα με Λιάκο. Γύρισαμε το παιχνίδι, το πέραμε. Δεν μπορέσαμε να πάμε μέγα που τρέμεται. Και μπορείς το κουτάλι. Τι να πειράξει. Να σου πω. Δεν έχεις το λαφίλατο. Αυτό δεν έχεις να μας πει. Σε είχα ρε. Εδώ το μετακινήσαμε. Τι είναι? Σε πειράζει. Και πήγα εκεί στο τώρα... Μπες live. Λοιπόν, τι έχουμε τώρα εδώ? Λέει, καλό μήνα λέει Πετρούπηλη. Γεια σου Ράγγελε. Λοιπόν, τι έχουμε? Κοντά είμαστε. Λίγο πιο μακριά. Τώρα έχουμε τον Δημήτρη εδώ με τον Παναγιώτη, με τον Νίκο και με τον Πατατά. Πάμε. Καλό βράδυ, γεια σας. Γεια σου Λία. Γεια χάρηκα, Και εσύ χάρηκα, ήταν καιρό να σε δω. Καλό βράδυ, γεια σας. Πάμε. Καλό βράδυ. Έχω δώσει 4 μέρες τη Δευτέρα στο
Ένα. Στα ελληνικά και έγινε στα ελληνικά πάλι Ναι, Νίκο. Πίσω παίζει ο Πατατάς. Εδώ, Κωνσταντίνε. Εδώ ή τα μάξι. Κανένα πρόβλημα. Αυτός εδώ ασχολείται με σπίτια. Σου είναι σύσχος. Αυτός εδώ. Είναι με σύσχος, είναι δουλειά. Ναι. Τώρα εγώ πώς θα το κορέψει. Αυτός εδώ είναι. Γράφει εδώ ότι έχει σπίτια. Είναι μπορούν, αλλά πώς θα στο δώσω εδώ να το δει. Ναι, βεβαίως. Να το πεις στα παιδιά να μιλήσουν με αυτόν. Δεν το ξέρω προσωπικά, το ξέρω όμως σαν άνθρωπο. 2-0 ή κόκκινη. Γιατί με τις ηλικίες είναι δύσκολα, αλλά στα περίπου 5-10 χιλιόμετρα έξω. Εντάξει, κόκκινο μπλε είναι κόκκινο κίτρινο βέβαια. Πόσο? 4-2-4. Ξέρω εγώ.
Το είπες το έκανα. Τι το είπε νωρίς. Ωραίος. Σηκώθηκε κιόλας λίγο μπάλα, την είδε. Οι μπροστινοί πρέπει να βάζουν γκολ, Κανονικά οι μπροστινοί βάζουν γκολ για να κερδίσουν, Άμα σε κλειστράει πάνω. Φεύγει πάνω, ναι. Πάνω να την παίξω κλειστράει. Αναγκάζομαι να τη ρίξω. Τον Νίκο θα σπάξουμε. Δεν σπάξουμε να βάλεις κανένα γκολ. Όλα τα σφάζω, όλα τα μαχαιρώνω. Α, δεν σου είπα τα μισά. Το πλαστικό. Να μην τα μαθαίνουμε τα μυστικά αυτά. Ναι, καλά, ναι, πρέπει να κλείσω το live τώρα, μην μάθουν τα μυστικά του Παναγιώτη. Το έχει γεμίσει χαρακί στο παιχτάκι. Πόσο είμαστε? Η κόκκινη μπροστά. Το μαχαιράκι τι κάνει. Αλλά από πάση θέλω ταράσω. Τι είναι από πίσω και όλα που βάζουν από πίσω αυτή πέρα από μπροστά. Ευχαριστούμε GN. Γεια σου Φάνη, καλό βράδυ. Την άλλη Πέμπτη εδώ. Όχι. Όσο πάει το ποδοσφαιράκι, τι εννοείς? Στο Βαθύλακο Θεσσαλονίκης είπαμε. Ναι Νίκο. Νίκος και αυτός μπροστά. Και οι πεντάδες βάζουν γκολ. Ράμπο σε μήνυμα αυτά.
Τι να το ρωτήσω τον Πατατά. Αλφάδι είναι και βιδωμένο κάτω. Ράμπο. Τα προσέχουμε πολύ. Όχι, δεν έχουμε πάνω. Πάνω τέργα δεν έχουμε, όχι. Ο Νίκος είναι ο Κουιμτζής από τη Χαλάστρα. Ο Νίκος από Χαλκίδα. Γεια σου Νικόλα. Γεια σου Νικόλα, λέει ο Σάκης. Ακούω πολύ, ναι. Αν όλες είναι άρρωστες, λέει. Κάθε στο live και βλέπει. Ξέρεις. Νικόλακη από Χαλάστρα είναι ένα αμυντικό. Ο Νίκος που παίζει τώρα ο Νίκος που παίζει τώρα είναι από τη Χαλάστρα. Ο Κώστας είναι αμυντικός. Ο Νίκος είναι επιθετικός. Μανώλο, ο Σδράκας λέει δεν τον παίρνεις τηλέφωνο να έρχεται μαζί σου. Το Μάτσικα, το Μάτσικα, όχι το Ματσάκι. Ο Μάτσικας ο Νίκος, ο ψηλός. Ναι, το Μάτσικα λέει τον Νίκο. Μανώλη, εγώ τον είδα ανεβασμένο σήμερα. Γαματοπικό δεν είναι. Να το φέρεις να κάνει ματσάκια με τα άλλα τα παιδιά. Ράμπο, αναλόγως πως κάνει το σούτ, η άλλη ομάδα για την μπάλα, όταν βγαίνει μπάλα εκτός. Γεια σου, Σοφία. Μανώλη, ο Νίκος είναι από τη Χαλκίδα. Όλα. 3 όλα. 3 όλα. Από 3 η κίτρινη και η κόκκινη. Ράμπο, ό,τι ξέρει ο καθένας. Στις 6 μάρκες, όποιος πάρει 6 μάρκες νικηφόρες.
Είναι πέμπτη μπάλα. Ο Ιταλιανός ο Σάκης. Τίποτα. Να το πάρω. Καμία σχέση. Πού το βρήκες αυτό μέσα? Εγώ το χτύπησα. Πάω, όχι, δεν πήγε. Για να έμπαινε εκεί είναι κόβει. Λέγε, πόσο είναι το σκόπι? 2 όλα. Ιδίως και Αθήνα, Νίκο. Εκεί τους Ιβυσίδη παίζουν, Νίκο. Όλα. Αερεάκι που Ράμπο όταν μαζευτούν αρκετοί είναι κάνουμε. Ο Νίκος το βρίσκει το γιατρό κάτω. Πόσο είμαστε, 4-3? 4-3 εσείς. 4-3 η κόκκινη. 7 μπάλες, όχι 5. Και παικτάκι αλλή. Τσίρκο. Πόσο? 2-1. Μάριος, δεν μπορείτε. Ναι. Μάρια, δεν μπορουνε. Όλα 3, άλλοι όλα 3. Πεζό. Ράμπο δεν καταλαβαίνω. Ναι, αυτό λέει ο Νίκος που σπινώνει μπάλα. Πολύ τύχερος. Πες τη μόνη. Απέκρουσα, όπως τα απέκρουσε και ο Όχι, δεν το Μεσής και απέκρουσα τα δύο. αυτό. Με τη μύτη στο βρε. Και θα το βάλω τώρα. Δεν κάνω τα παιχτάκια, ούτε το ένα μ' αρέσει, το ένα με βολεύει, ούτε το άλλο. Καλά, εγώ θα προσπαθήσω.
Βάλω να το φάω. Καλά, άλλο ποδοσφαιράκι είναι εκείνο. Μπορώ να πάρω και ποδοσφαιράκι που είναι αυτό είναι το μπαλάκι του Ελευθερίου. Καμπούρι. Ψάξε Ελευθερίου, ποδοσφαιράκι. Θεσσαλονίκη. Για ποιον να λες, Σάκης. Μπράβο Φώτης Ηλιούπολη. Πριν φτάσει σε στάση. Όχι ρε φίλε, έχουμε δει και έχουμε δει τι έβαλε ο παιχταράς από την πεντάδα. Ωραίο, ωραίο. Με φόρα, Εντάξει, δεν έκανε παιδί, αυτά είναι... Τα τυχερά του πακέτου του Βελινά. Όπα, Τι πολύ.
Παίζε. Αντάξω. Παίζε καμία. Ποιος? Για να δω. Όλα τρία είναι. Για Μάρκα Μιχάλη. Τι, 5-5. Δεν σ' άρεσε. Δεν το πω. Πήγα να δω, η μπάλα με φεύγει και πάει σε 30. Αλλά δεν το άστο, δεν ξέρω. 10 φέρε, 10 να τελειώσει μέσα και τους άλλους δεν θα παίξουν. Φέρε μια δεκάδα Κάνα ακόμα φέρε. και να τελειώνουμε. Δες πόσους στραβιά. Δες, η Βέργα, δες. Η τριάδα στράβος. Δεν είναι στραβός, τι πατάει. Γραφώ, δεν είναι τους οδοσπόρες. Αυτό θέλει, όχι που την πατάς εσύ. Πατάς έτσι και δεν είναι λίγο. Εγώ δεν την πατάω. Εγώ δεν την πατάω την τριάδα. Πάμε για τη δεύτερη. Εγώ Σάβα στα και πόδια ο- σας. Όλοι πατάτε, πάτε. Δεν θα αλλάξει κάτι. 5-5 είναι το μάτς. Εγώ την μπάλα την πατάω πάντα κάτω. Πρέπει πήραμε εμείς όμως. Τι πήρατε εσείς. Η Μάρκα εμείς την πήραμε. Δεν θα σου πάω, θα το πάρουμε το δεκάμα. Μάλλον την πήρα. Ναι, εσύ, δεν διαφωνώ. Εντάξει, την πρώτη δεκάδα ξεκίνησε εσύ τώρα. Τώρα την πήρατε τη μάρκα τώρα. Εκείνο Δεν ήταν- έχει σημασία. Και πώς δεν έχει σημασία. Θα πάρει δύο Μα φορές. σας έδωσα εγώ την Δυο πρώτη. φορές. Εκείνο δεν μετράει καθόλου. Ας Ωραία, μην την πάμε. έδινε. Εντάξει. Και ας μην την έδινες. Την έπαιρνες εσύ τι την πήρε. Γιατί την έδωσες. Δεν την κρύψατε. Παίζε, παίζε ρε. Γεια σου, Πάμε Καπράλο. τώρα. Πάμε. Θα λύσει το Κυπριακό με το σάκι. Πάμε. Νίκο, απ' όλα έχουμε αλφάδια, μαχαίρια. Άμα δεις που χτύπησε, πως πήγε. Λέγαμε, άμα προλάβω. Καλά, σε ποιος είναι και το fake news. Δεν θα έρθει κιόλας σήμερα, δεν είναι. Άσε ρε, fake news, ναι. Μπορεί, από ό,τι ξέρω τώρα, οι τιμές είναι γύρω στα 2,5-2,800 πάνω κάτω εκεί πέρα. Μισό λεπτό, Παππούλη. Ευχαριστούμε, Βίρκ. Τσακ, τσακ και χτύπατε με την μέση. Για δύο. Παίξτε, παίξτε. Παίξτε, παίξτε. Μια βόγατα, αλυσοπρίωνα, πριόνια. Βαλάκι πάμε να παίξουμε. Παίξτε ρε. Αυτός ευταίει. Πάμε.
και δεν πήγε να πούμε. Ναι, δεν έχει τιμή. Πάρε τηλέφωνο, σε πούνε καπουρί. Καληνύχτα, Νίκο. Πόσο είμαστε, Παναγιώτη? 1-0. Ποιοι είναι 1-0? Κίτρινη. Η κίτρινη. Περήφανη, η κίτρινη λέει 1-0. Μανώλης λέει πριν, λέει ποιος κέρδισε. Μανώλης λέει. Αυτό συνεχίζουν. Το ίδιο παίζουμε, Μανώλη, 5-5 ήτανε. Αμέ. Στους κόκκινους. Εντάξει, Μιχαήλ Άγγελος. Θα δείξει. Πόσο, πρώτο, 3-0.
Δεν πιάνουν τριάδα ρε μαλάκα, δεν βλέπεις τι γίνεται. Από ένα. Πόσο είμαστε μάλιστα. Ένα. Τζίμις είναι αυτός. Τζίμις. Γεια σου Μάικ. Τζίμις. Ποιος Τζίμις ρε? Γεια σου Μάικ. Και αύριο διαχείριση στο χώριο. Γεια σου Λέο. Και εγώ το Τζίμις. Μάικ, όχι ρε Μέιτα. Παναγιώτης Κομπορόζος. Βαθύλακο Θεσσαλονίκης είπαμε. Παναγιώτη. Από πού είσαι Παναγιώτη? Αμέ.
Είναι έτσι. Έτσι πάει. Συνέχεια να σου λέει από τα κείμενα έκανε στραβό, λέει στο Θεό και το έπιες όλες από τα κόμματα. Τι θα βρει. Εντάξει. Και αυτός από τα κόκκινα 30 χρόνια μπαλάκι παίζει. Να σου περνάει το να κάνεις live. Θα μένει το στο τέλος του. Με ρωτούσε... Αυτό με ενδιαφέρει. Εγώ που νόμιζα ότι ξέρω πώς περάει. Τι λέει, ποιος είπε αυτό? Και εγώ που νόμιζα ότι ξέρω πώς Είναι συνεπατατός ο Βαθύλακος, λένε μετά του Κιλικής. Αναλόγως από που έδειξε Ζόρις. Ο Βαθύλακος της Θεσσαλονίκης στον Άγιο Αθανάσιο. 20 χιλιόμετρα από τη Θεσσαλονίκη, άμα ξέρεις. Ψάξε Βαθύλακος της Θεσσαλονίκης, θα το βρεις. Αυτό είναι κάθε φορά που συνειδητοποιεί όλους. Κάθε φορά, εντάξει, δεύτερη φορά, εντάξει. Ναι, αυτός είναι όλη σημερινή. Ναι, κατάλαβες, 20-26. Είναι καινούργιο. Να πιάσει μια κουτάλα Καινούργιο είναι, σημερινή. Από Λαγκαδά είμαι. Όχι ρε, πιο κιλικής ρε. Από το Λαγκαδά τι είσαι, από το Λαγκαδά είσαι 20 λεπτά. Μετά το κιλικής. Γράψε Βαθύλακο στο Google να δεις πόσο κοντά είμαστε. 25 λεπτά είμαστε. Πηγαίνεις για Χαλκιδόνα και δεξιά είμαστε. Πολύ κοντά. Τιμώρησε γιατί πέρασε πάνω από το λούκι. Της τρώει μπάλα ρε. Της τρώει μπάλα. Αυτό τον έφυγε η μπάλα. Το χάρας. Μπάλα της τρώει. Άμα δεν σε κάνει την μπάλα εκεί που θες. Αμέ. Πάτροκλο, τι εννοείς τι. Ξάσκησε όλα. Πώς είναι. 2-1. Παίζει σε τέτοιο ξύλινο. Κατηγιαρχάριος. Κάνε πολλά μάτς. Θα σπάσει το χέρι σου και δοκίμαζε πράγματα. Δοκίμασε κουτάλα, σφίξιμο, φάλτσα. Μαγικά δεν υπάρχουν, Πατροκλέ.
Τίποτα άλλο έχει στήξιμο, δεν τα ξέρω αυτά. Θα παίζει και θα μαθαίνεις. Θα βλέπεις και θα μαθαίνεις. Θα δοκιμάζεις. Ένα παραπάνω, 4. Στο καψιμί, άρα έχεις πολύ ψωμί ακόμα, Πατροκλέ. Τι να σου πω τώρα το live, να, βλέπε να μαθαίνεις. Ένα. Ευχαριστούμε, Πατροκλέ. Τι είναι αυτό που έστειλες? Δεν τα ξέρω κιόλας. Δωράκι μας έστειλε. Είναι αυτή ο χρυσός κονέρι, Πατροκλέ. Για πολύ προχωρημένους του λέει αυτά. Όλοι αυτοί που παίζουν καιρό. Ό,τι βρήκα λέει έστειλε. Ευχαριστούμε ό,τι και να είναι. Πατροκλέ περιοχή. Είσαι λίγο μακριά. Πυροβολητές είναι αυτοί. Γεια σου Κωνσταντίνε. Να πάρεις. Πώς είμαστε? Πού? Όχι πια. Το βράδυ μας τι γινόταν εδώ μέσα. Ναι, ωραίο είναι Πατροκλέ, το γουστάρουμε. Γι' αυτό δεν βλέπεις τι κάνουμε. Μαζευόμαστε, κάνουμε ματσά. Ναι. Έτσι Κωνσταντίνε τα γίνεται τουρνουά όλη μέρα κάτω. Ήταν πολλές ομάδες. Πιάστηκα το τηλεφώνι μου. Καλό βράδυ Πάτροκλε, την άλλη Πέμπτη πάλι εδώ είμαστε να ξέρεις. Γεια σου Σπορτμπίλη. Πόσο? Με! Ευχαριστούμε Πάτροκλε.
Κωνσταντίνη, τα είδα τα τρόπια σου. Σκορ, 2-0. Πάρα πεντάδα, βάλα ένα λουξό, να φύγει από εκεί, από εκεί, από εκεί. Σε πήρε καπάρι, δεν την περάσει. Τρεις φορές είναι μάρκες. Τι μου, αυτές εδώ. Το 3-1 το κάνουμε, μπορούμε να το κάνουμε. Γιατί εδώ, πόσες λίγο μάρκες παίζουν. 10 μάρκες ξεκινάμε, ποιος θα φτάσει πρώτος στις 6. Το Πατρόπλο, στέλνει αβέρτα τριαντάφυλλο ο Πατρόπλος. Μανώλη, σου είπα, αν θα το σταντάρω θα το ανακοινώσω. Έχουμε θέμα με προσωπικό, σου είπα. Δύο στις 2-1, ρε.
Για δύο. Είχε βάλει κάτω. Μία. 4-2 ήμασταν εμείς, 4-2 βγήκε. Βάζω εκεί πίσω. Λήξεις. Τέρμπι. Πολύ τριάδα. Σας έκανε γεγιό στην πεντάδα. Και ο Σάκης όπου χτύπαγε η μπάλα πάνω εκεί πήγε. Γεγιός, το Σάκη τον έβαζες μία στις 20. Και στην πεντάδα σε έκανε γεγιό, δεν μπορούσε να περάσει. Ίδια πλάκα. Τι έκανε, έτσι είναι. Στην ουσία κάναμε προπόνηση στην τριάδα του Νικολάκη. Ναι, πολύ τριάδα. Αφού πεις πεντάδα, αλλά τριάδα. Κάναμε προπόνηση στην τριάδα του Νικολάκη. Ναι, πολύ τριάδα. Αφού πεις πεντάδα, αλλά τριάδα. Αλλά εμείς